από το edit εδώ. Δεν εξηγούμε τίποτα από αυτά που έγιναν στα επόμενα κλιπ. Οπότε είμαι εδώ για να βοηθήσω. Βρισκόμαστε στην περιοχή Φάτιχ. Είναι η πρώτη μας βόλτα στην Κωνσταντινούπολη και αποκτάμε έτσι μια γεύση, μια ιδέα του τι συμβαίνει. Παραγγέλνουμε και 2 πίτσες οι οποίες ήταν πολύ κακές, μας έδωσαν πολύ κακή πρώτη εντύπωση, αλλά πεινούσαμε πάρα πολύ για να γνωρίσουμε τελώς τη γεύση τους. Ακολουθεί room tour. Το δωμάτιό μας έχει αυτή την περιοχή για να καθόμαστε. Αυτό το κρεβάτι, αυτή την ντουλάπα για τη Μαλίνα, αυτό το ντουλάπι για μένα, μία τηλεόραση μικρή και μία τουαλέτα. Έλα ρε, δείτε λίγο πώς ωραία. Επίσης αυτό που έλεγα στο Βαγγέλη είναι ότι μοιάζει όλη η περιοχή εδώ με τη Βουδαπέστη. Βγάλαμε φωτογραφίες! The vibes are nice. Ελάτε στο Νορ. Το λέει πίσω σου. Νορ. Ένας μύθος σου λέει ότι αν 2 άνθρωποι ανέβουν μαζί πρώτη φορά στον πύργο του Γαλατά, εδώ δηλαδή, θα παντρευτούν. Και προσπαθούμε να βρούμε ένα εισιτήριο. Αλλά μας μπερδεύουν λίγο. Και επίσης έχουμε καταλάβει ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ουρά. Ναι, είναι αρκετά μεγάλη. Οπότε απλά λέμε να φάμε ένα cheesecake. Ήρθαμε να πάρουμε την πόλη, spiritually όμως. Ωραία, το βρήκε το κινητό του γιατί και εγώ αγχώθηκα λίγο. Βασικά θα σου πω γιατί αγχώθηκα. Μου κόλλησε αυτό που είπε ο μπαμπάς μου. Να προσέχει ο ένας τον άλλο. Πολύ ωραία. Ναι, πολύ wholesome. Συμβουλή. Ατάκα, Φέρνουμε την πόλη spiritually, ανοίγουμε τα τσάκρα μας σε ένα ιδηλιακό τοπίο και δοκιμάζουμε το viral cheesecake σαν σωστοί influencers. Είναι η κατάλληλη περίοδος που ήρθαμε, γιατί είμαι στις μέρες που θα πρέπει να μου έρθει περίοδος. Και όλα αυτά. Πανέμορφο ρε. Μόλις μας πέρασαν για Ρώσους και ο Μπρο, όταν κατάλαβε ότι δεν είμαστε Ρώσοι, θύμωσε. Σε νέρωσε, ναι. Άρχισε να μας μιλάει στα ρώσικα και να λέει κάτι you don't speak Ruski και... Σήμερα είναι Τετάρτη. Day fucking 3. Day 3. Ξεκινάει η μέρα μας με ένα cold brew. Θέλει και λίγο γάλα. Day 3. Και επίσης γενικά νομίζω ότι η τρίτη μέρα στα ταξίδια είναι πάντα η καλύτερη. Γιατί την πρώτη μέρα απλά έρχεσαι, την δεύτερη... Ναι, και την τρίτη είσαι... Hi. Yes. Εδώ κάνουν τα γυρίσματα τα παιδιά. Καλά, χθες ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ στην επιστροφή. Ναι, όχι, το λεωφορείο ήταν απίστευτο. Έτρεχα πίσω από λεωφορεία, ό,τι ελληνική φωνή άκουγα, ρωτούσα μήπως ξέρουνε, δεν ξέρουν τίποτα. Εδώ πέρα μου λέει μια ρωτήσει χθες ένα λεωφοριατζή λίγες πληροφορίες και ρωτάει να σας ρωτήσω κάτι. Και απλά λέει όχι. Και φεύγει. Κλείνει την πόρτα και φεύγει. Θα πήγαμε σε ένα μαγαζί που ήταν τύπου Κόσμος Sport.
Εκεί είχε τύπου έλεγχο αεροδρομίου. Δεν έπρεπε να φοράς τίποτα μεταλλικό πάνω σου. Εγώ ήμουνα με τσαντάκι μπουφάν, full φορτωμένο. Βασικά τον σταματήσανε. Του λέγανε βγάλε αυτό, άσε εκείνο, παίρνει αυτό. Με άσο κινητό σε ένα ξεχωριστό τέτοιο που είχε εκεί πέρα. Ήταν full αεροδρομίου. Μετά, ας πούμε, έβλεπαν ότι έχεις κάτι μεταλλικό, βγάζανε το σκάνερ. Ναι. Εντάξει, κλαίω. Που τελικά δεν ήταν κάτι ακραίο αυτό το μαγαζί. Είχε σίγουρα και ωραία pieces. Αλλά κλάιν. Και νόμιζα ότι οι swaggers never get scammed. But we just got scammed. Γιατί ήρθαμε στην Αγία Σοφία που, παιδιά, γενικά, όλα τα μουσεία είναι πανάκριβα. Πάνω από 25 ευρώ είναι όλες οι εισόδους για τους τουρίστες. Okay. Ήρθαμε εδώ και λέμε, εντάξει, έλεγε 25 ευρώ το ChatGPT. Λέμε θα τα δώσουμε ρε φίλε, για την Αγία Σοφία θα το δώσουμε. Και αυτοί λέγανε πάνω σε μια οθόνη 25 ευρώ ticket price. Hello, πάλι εγώ. Γιατί δεν εξηγούμε τι συμβαίνει και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν δύο εισιτήρια. Ένα περιορισμένης πρόσβασης και ένα πλήρης. Πράγμα που δεν το γνωρίζαμε, αλλά μας το εξήγησαν. Εμείς, γνωρίζοντας ότι υπάρχει μόνο πλήρης πρόσβασης, υποθέτουμε ότι τα 25 ευρώ απευθύνονται σε αυτήν. Έλαντε που όμως τα 25 ευρώ αφορούν τις περιορισμένες πρόσβασης και τις πλήρης πρόσβασης, παιδιά. Η είσοδος ήταν 50 ευρώ για τους τουρίστες. Βρήκαμε αυτό το μαγαζάκι που έχει πολύ γλυκούλες καλτσούλες. Ποια κάλτσα θέλεις, είπαμε? Εγώ μετά με αυτή να πάω. Είναι την μπλε, δεν ξέρω. Αυτή μου αρέσει πολύ, αλλά και αυτή είναι ωραία. Αχ, αυτή που είναι μπουά. Γιάμι, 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 γιάμι. Ωραίο. Τι γλυκούλες. Outfit check. Έχουμε sauna, spa κατάσταση εδώ στο ξενοδοχείο. This way, please. I will follow. Να μπορούμε μέσα να μαντέψουμε τι λέει ο άλλος και να μιλάμε. Μία φράση θα πω και στα πρέπει να μαντέψεις. Μια φράση? Ναι. Τι κάνω λέξη? Καλά, θα πω λέξη. Ναι. Να μπορώ να μαντέψεις τι είναι. Πόσες προσπάθειες έχω? Δεν έχεις κανονικά, αλλά 3. Μπορώ να δείξουμε άλλη μία, αυτό είναι. Ναι. Έλα, το άξιος. Να πω σε πίσω είπα. Μια ρατσουλίτρα. Φορτιστής. Λογιστής. Λογιστής. Εφοπλιστής. Μπορεί να μην είναι αυτό τη λέξη. Δεν είναι κάπου. Μα, αυτά. Τι δεν καταλάβετε γενικά τι είναι πλάκα.
Παίζουμε brain rot. Ουντιντίν. Ο μπρο έχασε με το πρώτο ρε μαλάκα, πας καλά. Ήταν για το βίντεο. Προσπαθούμε να τα κάνουμε stat για να μην πέσουν. Και οποιανού πέσει χάνει. Καπουτσίνο ασασίνο. Μπουρμπαλόνι, λούλι, λόλι. Φρούλι φρούλα. Παταπίμ, παταπίμ. Παταπίμ, παταπίμ. Μπαλαρίνα καπουτσίνα. Σήμερα θα κάνουμε διαγωνισμό ποιος θα κάνει το καλύτερο σάντουιτς, αλλά ο Βαγγέλης πήρε τα ίδια πράγματα με μένα. Ή εγώ τα ίδια πράγματα με τον Βαγγέλη, οκ. Αλλά νομίζω απλά ο ένας κοιτούσε τον άλλον, εγώ έβαλα και δύο λουκουμάκια εδώ. Wow. Πρέπει να φύγουμε από εδώ γρήγορα για να προλάβουμε το Αιγυπτιακό παζάρι. Wait, Sonny, wait. Showman here. Με διακοπές στο χειμώνα, οικογενειακά τραπέζια και χρωμάτιστα σεντόνια. Τα παιδικά τους πάρτι είχαν άλλα